Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά και των δύο ομάδων που αγωνίστηκαν. Θεωρώ ότι ήμασταν πιο ποιοτικότεροι και πιο αποτελεσματικοί σαν ομάδα, αλλά και ο αντίπαλος ήταν πάρα πολύ καλός, μας δυσκόλυψε ακόμα και με 10 παίχτες. Οπότε αξίζουν θερμά συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Αλλά πιστεύω ότι τελικώς δίκαια φτάσαμε και κατακτήσαμε το τρόπαιο, γιατί σε όλη τη χρονιά παρουσιάσαμε μια σταθερή απόδοση. Ακούστηκαν πολλά παράπονα για τη φάση της αποβολής και του γκολ. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρη η φάση. Είναι μόνος του, είναι τελευταίος παίκτης των οδοφυλάκων και τον ανατρέπει. Και το γκολ είναι ένα φάουλ απευθείας, δεν υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο. Δεν νομίζω όλοι είδαν ότι και πάρα πολλές φάσεις είχαμε και πολλές φάσεις ήταν εξεζητημένες όσον αφορά τα φάουλ κτλ. Αλλά νομίζω ότι το τελικό το αποτέλεσμα είναι δίκαιο. Είστε ο μοναδικός εκπρόσωπος, το παιδικό τμήμα του Άρη, στην τελική φάση των πρωταθλημάτων των παιδικών της Εψινή. Αυτή η απώλεια μεγαλύτερων ομάδων, μεγαλύτερων ηλικιακών κατηγοριών, νέων και μικρότερων, τι δείχνει, ότι δεν έγινε καλύτερη δουλειά φέτος ή είχαμε κάποια ατυχή αποτελέσματα? Εντάξει, πολλά μπορούν να δείχνουν. Απλώς νομίζω ότι το γεγονός ότι η μεγάλη ομάδα τροφοδοτήθηκε με πολλούς παίκτες από τις κάτω κατηγορίες και αυτό αυτόματα έφερε και κάποιες αλλαγές και στις πιο κάτω κατηγορίες. Δηλαδή και στην K20 έδωσε πολλούς παίκτες στην πρώτη ομάδα. Αυτομάτως η K20 πήρε πολλούς παίκτες στην K17 με σκοπό να ενδυναμωθεί και να πλαισιωθεί με περισσότερους παίκτες η μεγάλη ομάδα. Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργήσει κάποια προβλήματα στο να προσαρμοστούν οι νέοι παίκτες με την καινούργια ομάδα της K17 και της K20 όσον αφορά για τις δύο ομάδες. Τώρα όσον αφορά τις δικές μας ομάδες, ειδικά στα τμήματα υποδομής, νομίζω εντάξει και το προπαιδικό μου φαίνεται έφτασε στην τρίτη θέση, αλλά και νομίζω ότι όλες οι ομάδες είχαν μια αξιόλογη πορεία και είναι δείγμα της δουλειάς που γίνονται στις ακαδημίες, της πολύ καλής δουλειάς που γίνεται στις ακαδημίες και ανέκαθεν κάθε χρόνο μια ομάδα από τον Άρη κερδίζει και ένα τρόπαιο. Ο πρόεδρος ήρθε και σας έδωσε και τα συγχαρητήριά του, ο κύριος Λάμπρος Κόρδας. Εντάξει, ξέρουμε, το πρόεδρος είναι πάντα κοντά στους παίκτες τους μικρούς, ειδικά στους μικρούς, έχει μια μεγάλη αγάπη για τα τμήματα υποδομής, το έχει δείξει στο παρελθόν, το έδειξε και σήμερα, είχε έρθει και στον τελικό, έδωσε κουράγιο στα παιδιά και είναι κάτι πολύ καλό για τις εμπειρίες που αποκομίζουν οι νέοι παίκτες. Οπότε τώρα πάμε για καλύτερες μέρες στις ακαδημίες του Άρη, καλύτερο μέλλον και πιο πολλούς παίκτες στην πρώτη ομάδα, έτσι? Νομίζω ότι αυτό είναι το δικό μας θέλημα και η δικιά μας ελπίδα να ανεβαίνουν όλο και παραπάνω παίκτες στην μεγάλη ομάδα και στις μεγαλύτερες κατηγορίες. Νομίζω ότι ήδη έχουν βρεθεί κάποια παιδιά να ανέβουν προς τα πάνω και να δοκιμαστούν. Ήδη μερικά παιδιά είναι στην εθνική παιδών 2 από την ομάδα μας, οπότε νομίζω ότι το μέλλον τους ανήκει. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια και του χρόνου πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με το καλό. Θα το δούμε.